Αυτό που πρέπει να γίνει είναι ότι πρέπει να επιστρέψουμε σε μια λογική άποψη της δικής μας ζωής, που είναι ο τρόπος που πραγματικά είμαστε. Ένας οργανισμός που λειτουργεί υπό τους όρους του περιβάλλοντος, με το όλο περιβάλλον, αντί αυτής της αστείας ξεχωριστής προσωπικότητας. Αλλά πώς θα το κάνουμε αυτό? Οι άνθρωποι μου λένε, δεν μπορείς να αλλάξεις την ανθρώπινη φύση σε μια στιγμή. Μα ζητάς να παραιτηθούμε από το εγώ μας, και αυτό είναι το δυσκολότερο από όλα όσα πρέπει να κάνουμε. Στην πραγματικότητα όμως δεν είναι, επειδή το εγώ δεν υπάρχει. Αλλά φυσικά αν προσπαθήσετε να εγκαταλείψετε το εγώ σας με το εγώ σας, τότε θα σας πάρει μέχρι το τέλος του χρόνου σας. Γιατί αυτό είναι το θέμα. Δεν μπορείτε να μεταμορφώσετε τον εαυτό σας. Δεν μπορείτε να κάνετε τον εαυτό σας υγιή. Δεν μπορείτε να κάνετε τον εαυτό σας να αγαπάει. Δεν μπορείτε να κάνετε τον εαυτό σας ανιδιοτελή. Και όμως είναι απολύτως απαραίτητο να είμαστε όλα αυτά. Είναι απολύτως απαραίτητο αν θέλουμε να παραδώσουμε την κατεύθυνση της φύσης στη φύση, που είναι και το αναγκαίο. Είναι απολύτως απαραίτητο να αφήσουμε τον εαυτό μας, και αυτό δεν μπορεί να γίνει. Όχι με τον τρόπο που έχουμε στον έλεγχό μας, με ενέργειές μας ή τη θέλησή μας, ή με το να δεχτούμε απλώς τις καταστάσεις. Δεν μπορείτε να το κάνετε. Γιατί? Επειδή εσείς στην πραγματικότητα δεν υπάρχετε. Όπως αυτό το ξεχωριστό εγώ ή προσωπικότητα. Είναι όλα απλώς μια ιδέα βασισμένη σε ένα ψεύτικο συναίσθημα. Συμπεραίνοντας το αυτό, είναι ένα συγκλονιστικό νέο για εμάς, για την ανθρώπινη φυλή, για την υπερηφάνεια μας. Μόνο χάος προκαλείται όταν προσπαθήσετε να βάλετε τα πράγματα σε μια ευθεία γραμμή. Προσπαθείτε να ισιώσετε έναν κυματοειδή κόσμο και είναι περίεργο που δυσκολεύεστε. Έτσι δεν μπορείτε να κάνετε τίποτα. Έτσι δεν μπορείτε να μεταμορφώσετε τον εαυτό σας. Τι μπορείτε όμως να κάνετε? Τι θα συμβεί αν τελικά συνειδητοποιήσετε ότι έχετε έρθει σε αδιέξοδο? Και κατά τη γνώμη μου, η ανθρώπινη φυλή έχει φτάσει σε αδιέξοδο. Τι κάνω τότε? Αυτοκτονώ ή μήπως υπάρχει κάτι άλλο? Τι συμβαίνει όταν απλά περιμένετε και δεν υπάρχει τίποτα που μπορείτε να κάνετε? Παρακολουθείτε και το μόνο που βλέπετε είναι αυτό που συμβαίνει. Αυτό που συμβαίνει από μόνο του. Αναπνέετε. Ο άνεμος φυσάει, τα δέντρα κυματίζουν, το αίμα σας κυκλοφορεί, τα νεύρα του σώματός σας φαγουρίζουν. Όλα αυτά συμβαίνουν μόνα τους. Αλλά ξέρεις ότι αυτό είσαι εσύ. Αυτό είσαι πραγματικά εσύ. Το εσύ που συμβαίνει από μόνο του. Δεν είναι το σύμβολο, δεν είναι το άτομο. Είστε εσείς που συμβαίνετε, όπως όταν αναπνέετε. Ναι, μπορείτε να έχετε την αίσθηση ότι αναπνέετε με το να σπρώχνετε την αναπνοή σας.
Αλλά η αναπνοή σας συμβαίνει καθημερινά, χωρίς να κάνετε τίποτα συνειδητό γι' αυτό. Ούτε καν το σκέφτεστε. Με τον ίδιο τρόπο λειτουργεί και ο εγκέφαλός σας χωρίς να τον αναγκάζετε. Έτσι, όταν έρθεις σε αδιέξοδο και είμαστε ατομικά και κοινωνικά τώρα το 1971 σε αδιέξοδο, αυτή είναι η στιγμή που λέγεται ότι η ακρότητα του ανθρώπου είναι η ευκαιρία του Θεού. Επειδή πρέπει να σταματήσουμε και όταν σταματήσουμε θα βρούμε ένα κόσμο που συμβαίνει αντί να γίνεται, να σπρώχνεται. Αυτό το συμβαίνει ως κάτι ξεχωριστό από το κάνουμε είναι ο θεμελιώδης εαυτός μας. Ο θεμελιώδης εαυτός μας δεν είναι κάτι που εδρεύει κάτω από το δέρμα μας. Είναι τα πάντα γύρω μας με τα οποία συνδεόμαστε. Όταν κοιτάζετε έξω από τα μάτια σας στη φύση που συμβαίνει εκεί έξω, κοιτάζετε εσάς. Δεν θα πω τι πρέπει να κάνουμε από εκεί και πέρα, αλλά απλώς πριν καν σκεφτούμε να κάνουμε κάτι, σε αυτήν την κρίσιμη κατάσταση συνειδητοποιούμε την εντελώς απατηλή φύση των όντων που νομίζουμε ότι είμαστε και επιστρέφουμε ξανά σε αυτό που πραγματικά είμαστε, που περιλαμβάνει όλη την φύση. Ο εξωτερικός κόσμος δεν είναι πια ένας εξωτερικός κόσμος.